Ανατολίτικο μοσχάρι με κάρι. Τέσσερα κομμάτια μοσχάρι. 4 μέτριες πατάτες. Μία κοφτή κουταλιά της σούπας κάρι. Χυμός λεμονιού. 200 ml ξηρό λευκό κρασί. 1 με 2 σκελίδες σκόρδα. 50 ml ελαιόλαδο. Σε μία ρηχή κατσαρόλα με βαρύ πάτο ρίχνουμε το ελαιόλαδο και το αφήνουμε να ζεσταθεί. Προσθέτουμε το σκόρδο. Μετά ακουμπάμε τα κομμάτια του κρέατος στο ζεστό τηγάνι, χωρίς το ένα να ακουμπάει στο άλλο. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι. Ροδίζουμε το κρέας και από τις δύο πλευρές. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σβήνουμε το κρέας με το κρασί. Αφήνουμε 2 με 3 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Έχουμε καθαρίσει και έχουμε κόψει τις πατάτες σε μεγάλα κομμάτια. Προσθέτουμε λίγο αλάτι και πιπέρι. Τις βάζουμε και αυτές στην κατσαρόλα με το κρέας. Ρίχνουμε το κάρι στο φαγητό. Προσθέτουμε λίγο νερό, περίπου μισό φλιτζάνι. Σκεπάζουμε την κατσαρόλα και χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς. Αφήνουμε το κρέας να μαγειρευτεί μέχρι να γίνει τρυφερό και οι πατάτες μαλακές. Αυτό δεν χρειάζεται πάνω από 1,5 με 2 ώρες. Λίγο πριν κατεβάσουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά, στίβουμε το λεμόνι. Αφήνουμε λίγα λεπτά ακόμη να μαγειρευτεί και το φαγητό είναι έτοιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.